Είμαι ο Κόπρος 95 και σήμερα θα σας πούμε κάποια channel news γιατί έχετε να δείτε καιρό βίντεο στο κανάλι κτλ. Το πρώτο είναι ότι εγώ δεν είχα χρόνο να ανεβάσω τα βίντεο. Εντάξει, δεν έμπαινα και καθόλου YouTube, να πω και την αλήθεια μου. Δύο, επειδή χθες κάτι παιδιά προσπάθησαν να μπουν μέσα στον υπολογιστή μου και δεν έχασα κάποια αρχή, αλλά χθες όλη μέρα ήταν κλειστός ο υπολογιστής. Και σήμερα σχεδόν όλη μέρα δεν άνοιγε το router μου, για κάποιο λόγο. Μετά από το άλλο το παιδί τον Στέλιο του χάλασε το μικρόφωνο και δεν μπορεί να ανεβάσει βίντεο χωρίς μικρόφωνο. Εντάξει, είναι λίγο fail, λίγο. Και εγώ έχω 3 βίντεο να περιμένω, αλλά να τα ανεβάσω όλα σε μια μέρα δεν γίνεται, θα μου πάρει ώρες. Και θα προσπαθήσω τώρα από την άλλη εβδομάδα να ανεβάζω κάθε μέρα ένα βίντεο. Ελπίζω κάποιοι subscribers που έχουν εντάξει την απέτηση για τα βίντεο να μην έχουν κάποιο θέμα ότι δεν ανέβηκε το βίντεο και τα σχετικά, γιατί και για λίγους subscribers εντάξει αξίζει να τέτοιο. Εάν έχετε κάποια ερώτηση για το channel, το channel δεν το παρατάμε, γιατί άκουσα από παιδιά ότι και καλά παρατάμε το channel. Δεν το παρατάμε το channel, για να το παρατήσουμε θα το μαθαίνετε πρώτοι. Λοιπόν, αυτά. Θα κανονίσω από τη Δευτέρα και από το Σαββατοκύριακο να ανεβούν κανονικά τα βίντεο. Τα part είναι τραβηγμένα αρκετά μέρες πριν. Είναι από το 2013 νομίζω. Τα part. Όχι. Δεν είναι από το 2013. Εντάξει, είναι καιρό στο φάκελο να ανεβούνε. Και το ένα επειδή είναι 20 λεπτό θα μου παίρνει πάρα πολύ ώρα να το ανεβάσω. Μα πάρα πολύ ώρα. Και εντάξει, δεν αξίζει κιόλας να περιμένω τόση ώρα. Αλλά θα κοιτάξω τη Δευτέρα έστω και καθυστερημένα να ανεβάζω τα βίντεο. Κάθε μέρα ένα βίντεο, όπως είχα πει. Επίσης θα αρχίσω κάποια series με κάτι παιδιά. Με τον Bano Gamer που θα το δείτε το βίντεο. Σίγουρα θα το ανεβάσω αύριο. Δεν γίνεται να μην το ανεβάσω. Και με τον άλλο παιδί, τον Crazy Gamer ή Premium Gamer, δεν το θυμάμαι τώρα. Η IP του server να τη γράψω κιόλας. Δεν έχει καμιά σχέση με το YouTube. Απλά το είχα κάνει πριν καιρό. Και το port, μάλλον αυτό. Όχι. Μάλλον αυτό είναι, αλλά δεν το θυμάμαι. Αυτή εδώ είναι η IP του server. Και τέτοιο. Και μπορείτε να μπείτε όποτε θέλετε, το server δεν είναι whitelisted. Και όχι, δεν σταματάει κανένα Siri. Γιατί άκουσα και από παιδιά επίσης ότι σταματάω Siri, ότι τα αρχίζω και τα σταματάω. Γιατί υπάρχει πάντα λόγος να σταματήσω ένα Siri. Δεν το σταματάω χωρίς λόγο. Έτσι απλά σταμάτησα το Siri. Γι' αυτό. Σύντομα θα δείτε και καινούρια βίντεο. Θα παίξουμε και Feed the Beast μάλλον με τα παιδιά. Αλλά δεν ξέρω. Μπορείτε να δείτε και άλλα channel news όταν ξανανεβάσω επεισόδιο. Μέχρι τότε, γεια σας.